Βρισκόμαστε στην Καρδίτσα, στην περιοχή των Καμινάδων, στον Ιερό Ναό της Ζωοδόχου Πηγής. Ο Ιερός Ναός εκτίστηκε το 1842 από υπηρώτες τεχνίτες, οι οποίοι την εποχή εκείνη έχτισαν και άλλες εκκλησίες στην περιφέρεια της Καρδίτσας. Στην κόγχη του ιερού υπάρχουν εμφιαλωμένα πιάτα, όπως επίσης και λιθανάγραφες παραστάσεις πτηνών, φυτών και διαφόρων άλλων συμβόλων. Πάντως γενικά εξωτερικά ο ναός είναι λιτός, φέρει μόνον λίγους λιθανάγραφους σταυρούς. Υπάρχουν δύο κινητές εικόνες, η μία του Ιησού Χριστού από το 1898 και η άλλη της Παναγίας 1911 που είναι δωρεά της αδερφότητας του Αγίου Όρους. Το τέμπλο είναι ξυλόγλυπτο, κατασκευάστηκε το 1846 και αγιογραφήθηκε το 1853 με τη βοήθεια του Ιερού Παγκαρίου. Η εκκλησία έχει γυναικονίτη, ο οποίος έχει αγιογραφηθεί από Σαμαριναίους ζωγράφους. Το όνομα της εκκλησίας δόθηκε διότι το 19ο αιώνα είχε ενσκύψει φοβερή νόσος στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και για να απαλλαγούν από τον λοιμό αυτό που υπήρχε έδωσαν το όνομα της Ζωοδόχου Πηγής, πιστεύοντας ότι η Ζωοδόχος Πηγή θα το σώσει από τον λοιμό. Ο Ιερός Ναός δεν έχει μεγάλο ύψος και αυτό οφείλεται στο ότι υπήρχε διάταγμα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία το ότι τα χριστιανικά κτίσματα δεν μπορούσαν να ξεπεράσουν το κονάκι του Τούρκου άρχοντα. Βρισκόμαστε εντός του Ιερού Βήματος του Ιερού Ναού της Ζωοδόχου Πηγής και όπως βλέπετε ενώπιον της Αγίας Τραπέζης υπάρχει ξυλόγλυπτο κυβόριο όπου είναι της ιδίας εποχής και τεχνοτροπίας με το ξυλόγλυπτο τέμπλο από τους ιδίους τεχνίτες. Προ περίπου μια 20ετίας έγινε συντήρηση του Ιερού Ναού και καθαρισμός και η αρχαιολογία, αν κοιτάξουμε πάνω στο τόξο, θα δούμε ότι έχει αφήσει έναν μάρτυρα. Αυτό το μαύρο πλαίσιο ήταν η αρχική κατάσταση των αγιογραφιών, των τοιχογραφιών και στη συνέχεια βλέπουμε πώς αποκαταστάθηκε το μνημείο. Επίσης, αν δούμε εδώ στην κολόνα, στην αντερίδα κάτω από τον προβολέα, υπάρχει επίσης ένας μάρτυρας που αναδεικνύει το πριν και το μετά. Ένα καφέ σημείο ήταν καλυμμένο έτσι με αυτό το χρώμα και στη συνέχεια αποκαλυφθήκαν οι φυτικοί διάκοσμοι που οι 4 κολόνες μεταξύ τους έχουν διαφορετικά σχέδια. Ομοίως και το τέμπλο, χαμηλά κάτω υπάρχει μια πράσινη λωρίδα που δείχνει το πώς ήταν πριν τον καθαρισμό και το πώς έγινε στη συνέχεια. Και πάνω η πρώτη εικόνα στα δεξιά μας που δεν καθαρίστηκε είναι αρκετά σκούρα, μαύρη και οι υπόλοιπες προς τα αριστερά που έχουν καθαριστεί και έχουν τα φωτεινά αυτά πλέον χρώματα. Οι υγρασίες έχουν δημιουργήσει πολλά προβλήματα και γι' αυτόν τον λόγο η αρχαιολογία πολύ πρόσφατα έκανε και μια αποστραγγιστική τάφρο πέριξη του Ιερού Ναού με προοπτική να συλλεγούν όλα τα νερά τα οποία έρχονται στον Ιερό Ναό με απότερο σκοπό να διαφυλάξουν το μνημείο που είναι μοναδικό.